Ωραία, πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, ο επόμενος υποψήφιος που θα δούμε είναι ο Νίκος. Πάμε να τον συναντήσουμε. Ο Νίκος να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Γεια σου, Νίκο. Γεια σας. Καλησπέρα. Γεια χαρά. Καλώς ήρθες και πάλι στο δωμάτιο επικοινωνίας, λοιπόν. Καλώς σας βρίσκω. Είσαι καλά? Καλά είμαι, καλά είμαι. Ωραία. Η πρώτη ερώτηση που θέλω να σου κάνω είναι η εξής. Είσαι ένας άνθρωπος, αυτό που λέμε, χαμηλών τόνων, ήρεμων τόνων, θα το πω εγώ, ήρεμη δύναμη ακόμα καλύτερα. Παρόλα αυτά, όμως, εγείρεις πάθη. Εγείρεις έντονα συναισθήματα και σε ανθρώπους που είναι κοντά σου, αλλά και σε ανθρώπους που είναι απέναντί σου. Πώς το εξηγείς όλο αυτό, βρε Νίκο? Εντάξει. Ευχαριστώ για τα όμορφα λόγια καταρχήν. Εντάξει, νομίζω ότι όλοι εγείρουμε πάθη, όπως το είπες. Γούστα είναι αυτά, θα πω. Εντάξει, νομίζω ότι στην προκειμένη περίπτωση κοπλιμέντα δέχτηκα, δεν είναι κάτι ερωτικό. Και η αλήθεια είναι το εκτίμησα, το συζήτησα και όλα καλά, όλα καλά. Ωραία είναι και τα κομπλιμέντα, Νίκο. Ναι. Στην άλλη περίπτωση που δημιουργούνται εντάσεις ως προς το πρόσωπό σου, τι έχεις να πεις? Εντάξει, μια αλήθεια είναι ότι εγώ μπορώ να καταλάβω για την πλευρά του Steve, μιλάτε. Για τα πάντα. Α. Στις εντάσεις είμαι κατά και το έχω πει και το έχω δείξει, νομίζω, με τη στάση μου. Δεν μου αρέσουν οι εντάσεις, μου αρέσουν να λύνονται πιο όμορφα τα πράγματα και να υπάρχει ηρεμία και για να βγαίνει και αποτέλεσμα μέσα από όλο αυτό, γιατί θεωρώ ότι μέσα από τις εντάσεις δεν λύνεται και κάτι στην ουσία. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι πρέπει να κάθονται και να τα συζητάνε τα πράγματα με ωραίο τρόπο και ευγένεια. Σωστό, σωστό. Όπως τα συζητάς εσύ τις τελευταίες αρκετές εβδομάδες με την Ευδοκία. Ναι. Για μίλησέ μας για αυτή τη σχέση, ρε Νικόλα. Εντάξει, τι να πω. Η Ευδοκία είναι το στήριγμά μου στο σπίτι. Την εκτιμώ απίστευτα. Είναι φοβερός άνθρωπος. Δεν έχω... Νίκο, μόνο το στήριγμά σου είναι η Ευδοκία? Η Ευδοκία είναι το στήριγμά μου, η φίλη μου. Το έχω πει, άλλωστε και η Ευδοκία το έχει πει αυτό. Υπάρχουν φιλικά συναισθήματα. Είναι μια πολύ όμορφη σχέση που κάθε μέρα γίνεται και πιο δυνατή. Μοιραζόμαστε καινούργια πράγματα, μαθαίνουμε ο ένας τον άλλον καλύτερα. Εκτιμάμε ο ένας τον άλλον καλύτερα. Αλληλοβοηθιόμαστε. Την εκτιμώ πάρα πολύ την Ευδοκία. Έχει πάρα πολλά θετικά στοιχεία. Είναι μορφωμένη, καλλιεργημένη, έχει περάσει τις δυσκολίες της. Είναι πάρα πολύ δυνατός άνθρωπος, πάρα πολύ έξυπνη. Τη θαυμάζω την Ευδοκία για αυτό. Ωραία. Άρα αν έπρεπε να επιλέξεις αν θα φύγει κάποιος, Ευδοκία ή εσύ, τι θα επέλεγες? Είναι πάρα πολύ δύσκολη αυτή η ερώτηση. Γιατί και εγώ θέλω να μείνω στο σπίτι, αλλά θεωρώ ότι, όπως το έχω σκεφτεί, ότι εάν φύγω, επειδή το έχω δουλέψει στο μυαλό μου όλο αυτό, θα μπορέσω να το αντιμετωπίσω, να το διαχειριστώ. Ξέρω ότι θα κρατήσω τα θετικά από το σπίτι, ξέρω ότι θα πάω πίσω στο σπίτι μου που θα συναντήσω τα αγαπημένα μου πρόσωπα, τους φίλους μου και θα μου έρθει όλο αυτό πολύ όμορφα. Αν κάτσω στο σπίτι και φύγει η Ευδοκία, φοβάμαι πάρα πολύ ότι θα είναι ένα πλάκωμα όλο αυτό. Αν είχα την επιλογή, θα έφευγα εγώ και θα άφηνα την Ευδοκία. Δηλαδή, αν μου λέγανε ότι φεύγει, σημαίνει. Έχω πει ότι λειτουργώ με το συνέστημα και είναι αυτό που είπα, ότι ερωτηθήκαμε από τον Άσο
αν θέλει με τον Βέντεο, εγώ δεν μπορούσα να αφήσω εκεί την Ευδοκία μόνη της. Δεν θα το έπαιρνα σε καμία περίπτωση. Άφησα την Ευδοκία να το σκεφτεί μόνη της, χωρίς να την επηρεάσω. Και η Ευδοκία δεν με άφησε. Οπότε μπορεί στην ουσία όλο αυτό να μην οδηγήσει σε θετικό αποτέλεσμα, να φύγει ένας από τους δυο μας. Αλλά για εμάς τους δύο όλο αυτό σημαίνει πάρα πολλά και νομίζω ότι δέθηκαμε λίγο παραπάνω. Ο ένας δεν άφησε τον άλλον σε κάτι δύσκολο. Και κρατάω αυτό. Παρ' όλα αυτά, ο Νάσος δεν το χρησιμοποίησε το βέτο, ενώ θα μπορούσε. Ναι, δεν το χρησιμοποίησε ο Νάσος. Ο Νάσος μας μίλησε, μας είπε ανοιχτά τις σκέψεις του. Ήθελα να το δέσω σε έναν από τους δύο. Πρώτη του επιλογή ήταν η Ευδοκία, μετά μίλησε και μαζί μου. Εγώ του είπα την άποψή μου επειδή ερωτήθηκα. Από εκεί και πέρα δεν είχα κανένα σκοπό να τον επηρεάσω. Του το είπα και του ξαναείπα, είναι δική σου απόφαση. Ό,τι θέλεις εσύ κάνεις, έχεις τη δική σου κρίση να αποφασίσεις πώς θα διαχειριστείς αυτό στο προνόμιο. Αυτό επέλεξε, του έδωσα το χέρι, είναι σεβαστή από αφασή του και όλα καλά. Ωραία Νικόλα, σε ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Θα τα ξαναπούμε πάλι. Να είστε καλά. Να είσαι καλά κι εσύ. Γεια, γεια. Πω πω Νικόλας, πολύ τρυφερός με την Ευδοκία, πολύ ευαίσθητος. Έτσι δεν είναι? Να βρείτε έναν άντρα σαν τον Νίκο, φίλο, να σας κοιτάζει στα μάτια και να σας μιλάει όπως ο Νίκος για την Ευδοκία. Ναι, ναι, ναι. Ήταν... Τίποτα άλλο. Τα έχω πει αυτά. Πού τα έχουμε δεθεί πολύ. Στο πρωί, τα έλεγα. Α, μου τα έλεγε το πρωί, αλλά για ποιον τα έλεγε, δεν ξέρω. Για πες μας για τον Νίκο. Έχουν δεθεί πολύ. Τι παιδί είναι ο Νίκος? Είναι από τα πιο καλά παιδιά που έχω γνωρίσει γενικά. Μπορεί να μην είχαμε έρθει πάρα πολύ κοντά στο σπίτι, αλλά επειδή είχαμε κάτσει κάποιες φορές και κάναμε κάποιες συζητήσεις, έχουμε βρει και κοινά, γιατί δούλευε στη Σαντορίνη και εγώ κατάγομαι από εκεί. Α, ναι. Και έχουμε και πολλούς κοινούς γνωστούς. Είναι παιδί, αυτό που έλεγα ας πούμε, για τον Ισίδωρο, το έλεγα και για τον Νίκο, αλλά ο Νίκος ας πούμε, δεν με απογοήτευσε. Γιατί πιστεύεις ότι στοχοποιείται συχνά πυκνά ο Νίκος, λόγω της σχέσης του με την Ευδοκία, ή είναι άλλοι λόγοι? Θεωρώ ότι εν μέρει παίζει ρόλο και αυτό, επειδή κόλλησε με την Ευδοκία και τα παιδιά έχουν θέμα με την Ευδοκία. Αλλά θεωρώ ότι έχει επηρεάσει και επειδή ο Νίκος πάντα ήταν ακριβώς ήπιον τόνων, ήταν πολύ μαζεμένος, πολύ ήσυχος, και όταν άρχισε να αντιδρά δεν άρεσε.